Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Κοντά σας και σήμερα εκπομπή Θύρα 10 από το κανάλι 10 και σήμερα φιλοξενούμε μεγάλες προσωπικότητες του ελληνικού ποδοσφαίρου. Πριν περάσουμε όμως στη συζήτηση και πολύ σημαντικά θέματα, να πούμε ότι μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας σε αυτά που ακούτε για να τοποθετήσετε ο τρόπος επικοινωνίας πλέον στο 10 κενό μήνυμα και το στέλνετε στο 54991. Και θα λέγω ότι το διάστημα αυτό που είχα αναφέρει για την πολύ καλή απόδοση του Φετβατζίδη αλλά και του Νίνη, υπάρχει ένας ανταγωνισμός. Κάποιοι φίλοι του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού, υπάρχει ένας ανταγωνισμός. Λένε ότι εμάς ο Φετβατζίδης είναι καλύτερος, ο Νίνης είναι καλύτερος. Καλό είναι αυτό να υπάρχει αυτός ο ανταγωνισμός για τα νεαρά παιδιά. Λοιπόν, πριν περάσω στους προσκεκλημένους μας, να πούμε ότι χωρίς θεατές θα γίνει το μάτς τελικά. Απορρίφθηκε η έφεση του Παναθηναϊκού με τον ΠΑΟΚ. Δεν παίζει και ο Λέτος στο μάτς αυτό. Δεν παίζει και ο Νίνης, ο οποίος θα μείνει 7 μέρες εκτός λόγω προβλήματος τραυματισμού. Να πούμε ότι στο βόλεϊ του Ολυμπιακού ο κύριος Μαρινάκης Βαγγέλης έδωσε 60.000 ευρώ και κινδυνεύει να βγει έξω λόγω επεισοδίων η Σερβία από το Euro του 2012 για τα επεισόδια στο μάτς με την Ιταλία. Αυτά εν ολίγης τα γεγονότα της ημέρας και στα ημιτελικά του κυπέλλου στο μπάσκετ να πούμε πέρασαν ο ΠΑΟΚ και ο Παναθηναϊκός. Αυτά εν συντομία οι φρέσκες ειδήσεις γενικά από τον χώρο του αθλητισμού. Να καλησπερίσω λοιπόν τον Ζαχαρία Λικουρίνο, βετεράνο παίχτη του Εγάλεο και σύμβολο για το Εγάλεο και για την περιοχή ποδοσφαιρικά αλλά και για την όλη του προσφορά και είναι και υπεύθυνος στην ομάδα του ΨΑΠ των διεθνών, την ομάδα των διεθνών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Έχει μεγάλη προσφορά γενικότερα και στον χώρο του ποδοσφαίρου αλλά και προσφέρει και κοινωνικά. Θα τα πούμε αυτά, θα τα αναλύσουμε. Και κοντά μας είναι και ο κύριος Άρης Βελετζέλος, είναι παράγοντας ποδοσφαίρου, συνεργάτης του Ζαχαρία Λικουρίνου. Θα έχουμε μια πολύ σημαντική συζήτηση. Είχαμε και μια εκδήλωση, θα την ξαναπροβάλλουμε αυτή από τους βετεράνους στο Εγάλεο. Μια εκδήλωση με πολλά μηνύματα σε όλους και με, θα έλεγα, και κοινωνικά κυρίως, γιατί ο αθλητισμός προσφέρει στην κοινωνία, προσφέρει παντού και πάντα. Λοιπόν, Ζαχαρία Λικουρίνου, να σε καλησπερίσω. Καλησπέρα. Αν και σε βλέπω, διακρίνω λίγο αγχωμένος, δεν ξέρω έτσι. Όχι, είμαι λίγο στενοχωρημένος γιατί δεν μπόρεσα να επικοινωνήσω με την υφούλα μου που είναι κρυωμένη. Την καλησπέρα μου. Μάλιστα. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά και είναι λίγο ύπουλος ο καιρός αυτό το διάστημα. Έτσι θέλει με λίγο προσοχή, υγρασία, ναι. Ζέστη, λίγο βροχή, είναι λίγο. Θέλει λίγο προσοχή. Παράξενος. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τη αρχικά με αυτό που είδαμε με την εθνική ομάδα ποδοσφαίρου. Πώς κρίνεται η μέχρι τώρα πορεία και τα δύο αυτά καλά αποτελέσματα και με την Λετωνία. Βέβαια είναι ομάδες που άλλοτε δεν μας τρόμαζαν, η αλήθεια είναι, αλλά και με το Ισραήλ που είδαμε ότι ήταν μια πολύ δύσκολη ομάδα. Γρήγορη μπροστά. Ήταν ένα μάτς thriller. Κάποια στιγμή η καρδιά μας, έτσι θα έλεγα, πήγε στην κούλουρη για το μάτς αυτό. Εκ των αποτελεσμάτων, λογικό είναι να είμαστε ευχαριστημένοι. Εκ της παρουσίας, εγώ δεν είμαι πολύ ευχαριστημένος. Σημασία έχει ότι το αποτέλεσμα μετράει στο ποδόσφαιρο και ο κύριος Σάντος είναι ο συνεχιστής της εύνοιας του κύριου Ρεχάγκελ, γιατί πέσαμε σε ένα πολύ εύκολο όμιλο. Μάλιστα. Αυτό να μην το ξεχνάμε ποτέ. Όχι, αυτό το επισήμανα και χθες και το επισημαίνω ότι δεν πρέπει σε εισαγωγικά να τρελνόμαστε γιατί είναι ένας εύκολος όμιλος. Βέβαια, ουσιαστικά θα έλεγα είναι μια νέα με ερωτηματικό εθνική. Εσείς πώς την βλέπετε? Ναι, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή τώρα γίνονται κάποιες προσπάθειες, αλλά αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι παρουσιάζει κάτι εξαιρετικό η εθνική ομάδα που να με εντυπωσιάζει εμένα προσωπικά, έτσι. Είναι προσωπική μου άποψη. Πιστεύω ότι στο μέλλον θα δείξει, γιατί πρέπει να δώσουμε έναν χρόνο στον εκάστοτε προπονητή για να παρουσιάσει κάτι. Σημασία έχει ότι εμείς ξεκινάμε με ένα ευνοϊκό πρόγραμμα. Πιστεύω ότι αν δεν βγαίναμε θα ήταν το πρόβλημα. Το να βγούμε δεν νομίζω ότι θα είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Γιατί οι ομάδες αυτές που παίζουμε νομίζω ότι είναι υποδιέστερες. Αν πραγματικά θέλουμε να πιστεύουμε ότι εμείς είμαστε μια εθνική ομάδα υψηλών προδιαγραφών, έτσι. Και να λέμε ότι είμαστε εκπρόσωποι του Euro. Ακριβώς. Απ' την άλλη μεριά. Έχουμε αυτή τη διαθήκη που μας άφησε, θα έλεγα, αγωνιστική βέβαια ο κύριος Ρεχάγκελ. Έχουμε αυτό το βαρύ φορτίο ότι είναι η ομάδα που έχει κερδίσει το Euro και έχει μεγαλύτερες υποχρεώσεις απέναντι στον κόσμο. Πρέπει να έχουμε μια ηρεμία είναι οι καινούργιες προσαρμογές που γίνονται στην ομάδα από τον κύριο Σάντος, ορισμένα παιδιά και σιγά σιγά να κάποιοι αποχωρούν, μπαίνουν κάποιοι άλλοι και θέλει κάποιο χρόνο ως προς το θέμα της κρίσης δηλαδή. Εάν στο μέλλον παρουσιάσει η εθνική ομάδα κάποιο πρόσωπο το οποίο να είναι ικανοποιητικό αγωνιστικά για μένα, θα δώσω τα συγχαρητήρια μου στον κύριο Σάντος. Αυτή τη στιγμή τώρα, ας πούμε, πιστεύω ότι δεν είναι τόσο πάρα πολύ καλή η εθνική ομάδα
Γίνονται προσπάθειες και πιστεύω στο μέλλον να το βελτιώσουν και να το παρουσιάσουν. Βέβαια, το κεφάλαιο Εθνική, κύριε Λικουρίνο, είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Τι εννοώ, ότι είμαστε σε μια περίεργη κατάσταση. Βλέπουμε στο ελληνικό πρωτάθλημα να αγωνίζεται σχεδόν το 80 έως 85% ξένοι, έτσι να τα πάρουμε και λίγο χρησιμοποιώντας και οικονομικούς όρους. Και από την άλλη, άντε αυτός ο άνθρωπος που λέγεται Σάντος ή ο κάθε Σάντος να πάει να δει τους Έλληνες ποδοσφαιριστές που δεν αγωνίζονται ουσιαστικά και προσπαθεί να έχει και μια εικόνα από τα παιδιά που βρίσκονται στο εξωτερικό. Άντε με αυτές τις δύσκολες συνθήκες να συνθέσει το παζλ που λέγεται Εθνική Ομάδα Ποδοσφαίρου. Αυτό δεν θα το αντιμετωπίσει ο κ. Σάντος μονάχα, θα το αντιμετωπίζουν όλες οι χώρες. Με την παγκοσμιοποίηση και με την Ένωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό θα το αντιμετωπίσουν. Η εθνότητα σιγά σιγά θα χαθεί. Πρώτα απ' όλα πιστεύω ότι θα πρέπει οι ομοσπονδίες να πάρουν θέση και να πάρουν ένα νόμο που να παίζουν 6 γηγενείς το λιγότερο. Σε κάθε ομάδα ελληνική μιλάω. Για να μπορεί και ο εθνικός προπονητής να μπορεί να έχει επιλογές. Όταν σε κάθε ομάδα παίζουν 11-12 ξένοι, από πού θα επιλέξει? Θα επιλέξει υποδιέστερους ή σε μικρότερες κατηγορίες. Είναι ελάχιστες οι ομάδες αυτές που έχουν Έλληνες προδιαγραφών για εθνική ομάδα, μιλάω έτσι. Και αναγκαστικά καλάει κάποιον ο οποίος, ας πούμε, που είναι και υποβαθμισμένο το πρωτάθλημα, παίζει σε μια ομάδα, αντιμετωπίζει κάποια υποδιέστερη ομάδα με τις συνθήκες που επικρατούν και έτσι αναγκαστικά η επιλογή του είναι σε δυνατότητες όχι τόσο πολύ μεγάλες. Γιατί είναι υποβαθμισμένο πραγματικά το πρωτάθλημα, βλέπουμε άδεια γήπεδα και αναπολούμε και οι περισσότεροι που έχουν ζήσει καλύτερες εποχές από μένα βέβαια, αναπολούν αυτές τις παλιές ρομαντικές εποχές και δεν τις συγκρίνουν καν με τις σημερινές εποχές, παρότι είναι επαγγελματικό ποδόσφαιρο, υπάρχουν απαιτήσεις, όμως δεν έχουμε θέαμα και ο κόσμος ανατρέχει σε εσάς τους βετεράνους και αναζητά έτσι μια κουβέντα, θα έλεγα, παρηγοριάς που μπορεί να οδηγήσει σε κάποια λύση στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Όλοι οι βετεράνοι, άμα πολλές φορές, καμιά φορά που παρακολουθάω, λένε για την εποχή τους, λένε ότι ήταν καλοί παίχτες, λένε. Εγώ δεν θα πω αυτό το πράγμα. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα για να έρθουμε εκεί που πρέπει. Αυτή τη στιγμή γίνεται πολύ μεγάλος δώρος για δύο ποδοσφαιριστές, για τον Ίνη και για τον Βεταυτσίδη. Ο Μεν Βεταυτσίδης, για μένα, δεν ξέρω τι γράφουν εφημερίδες, γιατί εδώ παίζεται ένα παιχνίδι επικοινωνιακό και αυτό. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, θα έλεγα και ότι και εγώ πετάω στα σύννεφα. Έχω ενθουσιαστεί ανεξάρτητα τι ομάδα που στηρίζω με το Φετβατζίδη. Είναι ένας παίκτης φαντεζή. Μου αρέσει στο γήπεδο να κάνει αυτές τις φανταστικές ενέργειες. Βέβαια, θέλω να πιστεύω ότι έχει μέλλον. Στην εποχή μου υπήρχαν εκατοντάδες. Τώρα υπάρχουν μονάδες. Μάλιστα. Στην εποχή μου, σαν το Φετβατζίδη, υπήρχαν εκατοντάδες. Τώρα υπάρχουν μονάδες. Εδώ τώρα, όποιος μπορεί και βαράει μια καμάρα σε έναν συμπαίκτη του και πάει σωστά, τον βγάζουν ότι είναι μεγάλος παίκτης. Κοιτάξτε να δείτε. Ο Βεταυτσίδης τι έχει τώρα αυτή τη στιγμή, έτσι? Έχει δείξει για μένα, όπως το βλέπω εγώ. Εντάξει, έχει δείξει στον προπονητή της ομάδος του και της εθνικής ομάδος ότι τις ευκαιρίες που του δίνουν, ότι είναι έτοιμος και κοιτάει να κλέψει τη θέση. Έτσι. Απλά δεν είναι βασικός σε καμία ομάδα, ούτε στον Ολυμπιακό ούτε στην εθνική ομάδα. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ελπιδοφόρος, ταλαντούχος και έχει επιβεβαιώσει με την απόδοσή του ότι ξέρετε κάτι, είμαι εδώ παρόν. Αυτό είναι καλό. Σημασία όμως έχει ότι η γραφή και η συμπεριφορά να μην του δώσουν το δικαίωμα να αλλάξουν τα μυαλά του και να πάρουν αέρα, γιατί ακόμα έχει πολύ δρόμο μπροστά του. Και το μόνο που μπορώ να πω ότι θα πρέπει να βελτιώσει, κατά την άποψη δική μου, βεβαίως, έναν τομέα τον οποίο μέχρι αυτή τη στιγμή τώρα δεν μου έχει δώσει να καταλάβω ότι το έχει. Είναι να δυναμώσει τα πόδια του. Δηλαδή στα σουτ. Έχει φτάσει 2-3 φορές στην περιοχή και η μπάλα δεν πήγε με μεγάλη δύναμη. Πιστεύω ότι λιγάκι στερεί σε αυτό το τομέα. Πάντως κάποιες φορές το τόλμησε το σουτ που δεν έκανε άλλοι παίκτες, έτσι. Έχει ένα καλό Βεταυτσίδης. Είναι ένας ποδοσφαιριστής αναπληρωματικός, έτσι, και του δίνει το δικαίωμα ο κάθε προπονητής του Ολυμπιακού και της Εθνικής να μπει μέσα και έχει το θράσος να κάνει προσωπικές πρωτοβουλίες. Και αυτό είναι η ικανότητά του. Και αυτό τι δείχνει? Δείχνει ότι έχει δυνατότητα και να αξιοποιηθεί ανάλογα και σωστά από τους εκάστοτε προπονητές του. Τώρα το θέμα είναι να του δώσουν τις ευκαιρίες να αξιοποιηθεί και να γίνει βασικός. Πάντως μέχρι στιγμής, κύριε Λικουρίνο, δείχνει να πιάνει από τα μαλλιά αυτές τις ευκαιρίες, όπως λέμε. Αυτό είναι καλό για αυτόν. Και από την άλλη, όπως λέτε και εσείς, είστε πιο έμπειρος από μένα. Έχετε παίξει μπάλα τόσα χρόνια, βέβαια. Είστε σύμβολο πραγματικά στο Εγάλεο. Είναι αυτό που λέμε ότι θέλει και το θράσος ο ποδοσφαιριστής να μπει μέσα. Μην μπει φοβισμένος ή τρακαρισμένος. Δεν περνάει από θέατρο ή από κάποιες δοκιμασίες. Εάν παρακολουθήσετε το Βεταυτσίδη, σας λέω ένα παράδειγμα για να το καταλάβει και ο κόσμος. Σε οποιοδήποτε άλλο παίχτη πάει μπάλα, η πρώτη σκέψη που κάνει οποιοδήποτε παίχτη εκτός του Βεταυτσίδη είναι να τη σταματήσει και να σηκώσει το κεφάλι να δώσει την μπάλα.
Ο Βεταζίδης την ώρα που θα την πάρει, η πρώτη του σκέψη που κάνει είναι πώς θα την τριπλάρει. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει ότι πιστεύει στον εαυτό του. Και το πετυχαίνει. Θα σου θέσω και ειδικά ερωτήματα έτσι, στο θέμα αυτό, κύριε Βελετζέλο. Πώς είδατε εσείς την πορεία μέχρι τώρα της Εθνικής, ειδικότερα στα δύο μάτς που παίξαμε στο σπίτι μας εδώ? Δεν την είδα σε αρίστη κατάσταση, αλλά σε μια κατάσταση μέτρια. Προς το καλή. Κυρίως που έπαιξε για τη σκοπιμότητα, για το αποτέλεσμα. Ναι, για το σκοπό τον οποίο είχε και εκ του αποτελέσματος απεδείχθη ότι επέτυχε αυτό που επέτυχε και γι' αυτό και τόνισα αυτά που τόνισα. Ζαχαρία, να προσθέσουμε πάνω στον κύριο αυτό που λέει ο κύριος Βελετζέλος. Καμιά φορά όμως ο σκοπός δεν είναι αυτός που αγιάζει τα μέσα, γιατί καμιά φορά έχουμε δει και ομάδες έχουν παρουσιάσει θέαμα, αλλά μένουν μόνο σε αυτό. Δεν παίρνουν και τα αποτελέσματα που θέλουν. Να σας πω, ο σκοπός όταν παίζεις με αυτές τις ομάδες που είναι υποδιέστερες από σένα και κοιτάς το πώς να κερδίσεις, όταν βρεθείς σε πιο δύσκολη ομάδα, τι θα πρέπει να κάνεις? Άρα δηλαδή θα πρέπει να προετοιμάσεις να έχεις μία απόδοση τέτοια, με αυτές τις ομάδες να μπορείς να παίρνεις εύκολα το αποτέλεσμα και να έχεις προετοιμάσει την ομάδα σε μεγαλύτερες πιέσεις που να μπορεί να πάρει το αποτέλεσμα. Αυτές οι ομάδες πιστεύω ότι είναι υποδιέστερες της Ελλάδας εγώ. Και όχι να θεωρούμε δηλαδή να το κάνουμε γεγονός ότι κερδίσαμε τη Λετωνία και όπως πιο παλιά τη Μάλτα και το Λουξεμβούργο και αυτά. Δεν πρέπει να θεαβολογούμε τώρα με λίγα λόγια. Διακρίνω τους φίλους που μας βλέπουν μια φιλική κόντρα Ολυμπιακούς και Παναθηναϊκούς και λένε εμάς ο Φετβατζίδης είναι καλύτερος, εμάς ο Νίνης είναι καλύτερος. Καλό είναι να υπάρχει εντός ανταγωνισμός για τα πιτσιρίκια, έτσι. Όχι πρώτα και τόσο πιτσιρίκια. Πρώτα απ' όλα είναι Ελληνόπουλα και τα δύο και μου αρέσει αυτό το πράγμα. Και όσο και για τον Νίνη. Και ο Νίνης ακόμα δεν έχει παρουσιάσει αυτό που πρέπει να παρουσιάσει. Μπορεί να είναι ταλαντούχος και να γράφουν εφημερίδες, τον ζητάει η Μπαρτσελώνα ο ένας ο άλλος, αλλά να σας πω κάτι. Δηλαδή, όταν λέμε και γράφουν εφημερίδες για το Φεταυσίδη, για το Νίνη, τον ζητάει η Μπαρτσελώνα και η Ρεάλ. Έτσι. Σαν τι τον ζητάει? Είναι πουθενά βασικός? Είναι πουθενά να έχει δείξει κάτι που να δείχνει? Απλά μπορεί να τον θέλουν να τον πάρουν για ταλαντούχο. Αυτή τη στιγμή πιστεύω και οι δύο, για μένα και οι δύο, θα πρέπει να ξεπεράσουν τη λογική αυτή που πρέπει να έχει ένας παίχτης. Μεγάλος παίχτης είναι αυτός που έχει την αίσθηση του χώρου και του χρόνου. Το έχω πει αυτό το πράγμα και άλλες φορές. Είναι δύσκολο. Μεγάλος παίχτης είναι αυτός που είναι 18 χρονών, 19 χρονών και σκέφτεται σαν 30. Άμα σκέπτεσαι ηλικιακά όπως είσαι, δεν θα μπορείς να προχωρήσεις. Άρα πρέπει να ξεπεράσουν ορισμένα πράγματα. Πρέπει να γίνουν βασικοί και να το δείχνουν ηλικιακά μες στο γήπεδο και να είναι πρωταγωνιστές. Να είναι δηλαδή το κεφάλαιο της ομάδας. Όχι με τις εφημερίδες και με τη δημοσιότητα. Και από την άλλη, όμως, Ζαχαρία, και εγώ προσπαθώ. Θυμηθείτε τα λόγια μου. Ναι. Ο Βεταυσίδης δεν ήταν καλός? Βεβαίως. Ωραία. Παίζει ο Ολυμπιακός εκτός έδρας στην Ξάνθη. Για να δούμε, θα είναι βασικός? Θα ξεκινήσει βασικός? Και από την άλλη, όμως, προσπαθώντας να μπω στο μυαλό του Φετβατζίδη, έτσι, θα έλεγα ότι ξέρεις ότι είναι μια στιγμή που είμαι στα μπούνια μου, στα επάνω μου, έχω δείξει ένα καλό πρόσωπο. Γιατί να μην εκμεταλλευτώ μια καλή ευκαιρία να πάω στο εξωτερικό, μιας και το ελληνικό ποδόσφαιρο πραγματικά είναι μίζερο, έτσι. Και πολλά παιδιά, και ο Παπασταθόπουλος και άλλοι, έχουν προτιμήσει και έχουν πάει στο εξωτερικό και το ρίσκο πέτυχε, έτσι. Ο Σοκράτης πήγε στη Μίλαν, δεν είναι και λίγο. Ναι, αλλά ο Σοκράτης είχε παίξει όμως. Είχε παίξει, βέβαια, ναι. Εντάξει, εδώ δεν συζητάμε. Μιλάμε για ποδοσφαιριστές οι οποίοι δεν έχουν παίξει. Δεν έχουν παρουσιάσει κάτι δηλαδή αγωνιστικά, δηλαδή που να είναι βασικός και να πω αυτός είναι του 10, του 9 και ξεχωρίζει από το ταλέντο του και όλα αυτά. Και δείχνει, ας πούμε, ότι πραγματικά έχει προδιαγραφές να παίξει προς τα έξω. Δηλαδή, πώς πριν ξεκινήσει να τον πάρουν και να τον κάνουν τι? Ναι, υπάρχει ενδιαφέρον. Μπορεί να έχει τα μάτια να το βλέπουν ότι πραγματικά ότι μπορεί να εξελιχθεί. Αυτή η εικόνα και για τους δύο ποδοσφαιριστές αυτούς υπάρχει το εξής. Ότι είναι ελπιδοφόροι, είναι ταλαντούχοι, αλλά θα πρέπει για μένα και οι δύο να το αποδεικνύουν μες στο γήπεδο. Ο Βεταυσίδης έχει έναν άλλο τρόπο. Ο Νίνης έχει έναν άλλο τρόπο. Πάντως πιστεύω και για τα δύο τα παιδιά ότι πραγματικά είναι ταλαντούχοι, αλλά θα πρέπει να αναπτύξουν έναν άλλο τρόπο αγωνιστικό που να το επιβεβαιώσουν και να μεταφέρουν προς τον κόσμο, στους παράγοντες, στους φιλάθλους, στους συμπαίκτες τους, ότι αξίζω να παίζω. Αυτό θα πρέπει να επιδιώξουν. Πρώτο σταθμό που πρέπει να έχουν να γίνουν βασικοί και να είναι η μονάδα μέσα στην εντεκάδα. Έχει σημασία να είσαι ο ένας μέσα στην εντεκάδα. Ένα παράδειγμα. Ο Τζόρτζεβιτς στον Ολυμπιακό ήταν ο ένας και ο μοναδικός. Ο μοναδικός. Δεν υπήρχε άλλος. Και με την αγωνιστική του συμπεριφορά το επιβεβαιώνει όλος ο κόσμος. Είναι αυτό που λέμε όμως καμιά φορά ότι ο Τζόρτζεβιτς δεν ήρθε σαν όνομα στην Ελλάδα, στον Ολυμπιακό, ή ο Βαζέχα, έτσι. Δεν ήρθαν αυτοί οι άνθρωποι. Αλλά προσπάθησε όμως να αποδείξει ότι πραγματικά, να αποδείξει πραγματικά ότι άξιζε αυτή τη στιγμή. Δεν το έκανε ο Τζόρτζεβιτς με το όνομά του, επειδή λέγονταν Τζόρτζεβιτς.